Συνεχίζουμε με το τραγούδι το 21 από τη χοροδία. Συνοδεία, ένα σιρτάκι από τις μαθητές μαθήτριες της γάμα τάξης. Συνεχίζουμε με ένα ντουέτο. Ο άγγελος Καρσίδου Χριστίνα αναλάβει να τάσει. Όπως τρίβονταν τα φύλλα στο σώμα κι όπως έσπαθες στα αστέρια καρδιά σου ήταν δείξει δειλά την καρδιά σ' αγαπάω. Κι όπως έπεφταν τα αστέρια στο κόμμα κι όπως πέφτουν στη νύχτα μπροστά σου ήταν μόνο να λέξει να πω σ' αγαπάω. Άγγελος μου, ο άνθρωπος μου, ο θάνατος μου.
Ενώ μονάχη σε ένα σπίτι κλειστό, να έχω ένα ψήλιο στο στόμα ζεστό. Σ' αγαπάω. Και στη συνέχεια, ποντιακός χορός. Κότσαρη από Πάρκεγκα.
μαθήτριες Καρσλίδου Χριστίνα, Καραντουδίνη Εύα. Δίχως εκπλήξεις, βαρέτη με επαναλήψεις, μια ζωή ταινία που έχεις δει, δίχως ανατροπές, εβδομάδα δίχως Σαββάτα και Κυριακές. Μα όταν είμαι αγάπη μου μαζί σου, στην αυλή του παραδείσου, κάπου ανάμεσα στα αστέρια, στη φωλιά τα δυο σου χέρια και κουνιάζω σαν σπουργίτη, τίποτα άλλο δεν μου λείπει, τίποτα άλλο δεν ζητάω, Θεέ μου πόσο σ' αγαπάω, και τα βλέφαρα μου κλείνω και προσεύχομαι να μείνω για πάντα εδώ. Μια ζωή που έχει